Το κοριτσάκι λέει στον εκατομμυριούχο στο αεροδρόμιο: «Μπαμπά, γιατί μας εγκατέλειψες, αφήνοντάς το να μην ανταποκρίνεται?» Ο Φερνάντο, ένας άνθρωπος του οποίου η ζωή είχε σημαδευτεί από μεγάλα επιτεύγματα, κατέβηκε από το αεροπλάνο μέσα στο πλήθος στο αεροδρόμιο. Το περιβάλλον ήταν χαοτικό, με βιαστικούς ανθρώπους να τρέχουν από τη μια πλευρά στην άλλη, να σέρνουν βαλίτσες, να αποχαιρετούν ή να ξαναβρίσκονται με αγαπημένα πρόσωπα. Ο ήχος των φωνών και των ανακοινώσεων αντιχούσε στους διαδρόμους, αλλά στο Φερνάντο όλα φαίνονταν μακρινά, πνιχτά. Περπάτησε αργά, κρατώντας μια μικρή δερμάτινη βαλίτσα, μια έντονη αντίθεση με την άψογη εμφάνισή του και το ακριβό κοστούμι του. Το βλέμμα του ήταν απόμακρο, ψυχρό, σαν να βρισκόταν σε άλλο κόσμο. Παρά το περιποιημένο πρόσωπο και την άψογη στάση της, τα σημάδια της κούρασης ήταν εκεί, κρυμμένα πίσω από την επιτυχία της. Τα χρόνια μακριά από το σπίτι του είχαν δώσει όλα όσα μπορούσαν να αγοράσουν τα χρήματα περιουσία, κύρος, δύναμη, αλλά ο Φερνάντο ήξερε, βαθιά μέσα του, ότι είχε χάσει κάτι ουσιαστικό στην πορεία. Καθώς διέσχιζε το λόμπι του αεροδρομίου, τα μάτια του ήταν καρφωμένα στα μεγάλα γυάλινα πάνελ, παρατηρώντας την ξέφρενη κίνηση έξω. Αυτοκίνητα που πηγαινοέρχονταν, οικογένειες αγκαλιασμένες, χαμόγελα ζεστών συναντήσεων. Δεν ένιωθε όμως την ίδια χαρά. Μέσα σου, ένα τεράστιο κενό. Ήταν σαν να έλειπε κάτι πολύ σημαντικό από τη ζωή του, κάτι που δεν μπορούσε πλέον να αναγνωρίσει καθαρά. Ο άνθρωπος που έγινε πρωτοσέλιδος στα επιχειρηματικά περιοδικά τόσες φορές, που γνώριζε τα νούμερα της χρηματοπιστωτικής αγοράς από έξω, που σύχναζε στα πιο αποκλειστικά σαλόνια του κόσμου, επέστρεψε τώρα στη γενέτειρά του. Ωστόσο, αυτή η επιστροφή δεν ήταν γιορτή, δεν ήταν μια ένδοξη νέα αρχή. Ήταν μια επίσκεψη αναγκασμένη από τον χρόνο και τις συνθήκες. Μια επίσκεψη που φοβόταν, αλλά ήξερε ότι ήταν αναπόφευκτη. Ο Φερνάντο ένιωθε το βάρος κάθε βήματος. Ακόμη και περιτριγυρισμένος από δεκάδες ανθρώπους, ήταν εντελώς μόνος. Εκείνο το αεροδρόμιο, όπου τόσοι πολλοί βρήκαν τη χαρά, για εκείνον ήταν απλώς ένας τόπος διέλευσης. Το αμετάβλητο πρόσωπο του αντικατόπτριζε την εικόνα ενός ανθρώπου που έχει συνηθίσει να κρύβει συναισθήματα, εκπαιδευμένο να είναι λογικός, αποτελεσματικός και, πάνω απ' όλα, ακλόνητος. Αλλά καθώς προχωρούσε προς την έξοδο, κάτι μέσα του αναδεύτηκε. Ίσως ήταν η οικειότητα εκείνου του τόπου, η ανάμνηση των στιγμών που είχε αφήσει πίσω του. Το έδαφος στο οποίο περπάτησε δεν ήταν πια το ίδιο, και δεν ήταν πια ο ίδιος άνθρωπος που έφυγε πριν από χρόνια. Ακόμη και με όλο τον πλούτο και την υπόθεσή του, ο Φερνάντο γνώριζε ότι η πόλη κράτησε ένα μέρος της ιστορίας της που δεν μπορούσε να διαγράψει ένα κομμάτι που τον καθόριζε πολύ περισσότερο από οποιοδήποτε συμβόλαιο εκατομμυρίων δολαρίων που υπέγραψε. Αναστέναξε, νιώθοντας την ένταση να συσσωρεύεται στους ώμους του, και κοίταξε το χρυσό ρολόι χειρός του. Τα πάντα πάνω του φώναζαν επιτυχία, τα ρούχα του, το αυτοκίνητο που περίμενε έξω, ο τρόπος που περπατούσε. Αλλά τίποτα από αυτά δεν μπορούσε να γεμίσει το κενό που απλώθηκε στο στήθος του. Επέστρεψα, αλλά δεν ήξερα αν ήμουν ευπρόσδεκτος. Όχι για όλους. Ο Φερνάντο είχε αφήσει πίσω του πολλά περισσότερα από αναμνήσεις. Είχε εγκαταλείψει ανθρώπους, σχέσεις, στιγμές που δεν θα επέστρεφαν ποτέ. Τώρα, καθώς περνούσε τις αυτόματες πόρτες, ένιωθε τον καθαρό αέρα της πόλης που κάποτε αποκαλούσε σπίτι. Και εκείνη τη στιγμή, ακόμη και περιτριγυρισμένος από αγνώστους, κατάλαβε κάτι. Η πόλη φαινόταν να είχε προχωρήσει χωρίς αυτόν. Και, για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ο Φερνάντο επέτρεψε στον εαυτό του ένα κλάσμα ευαλωτότητας. Γιατί, παρόλο που είχε όλα όσα ήθελε ποτέ υλικά, του έλειπε το ουσιαστικό, μια αληθινή σύνδεση. Και αυτό θα τον ακολουθούσε, σαν σκιά, την ώρα που θα περνούσε εκεί. Ο εκατομμυριούχος επέστρεψε, αλλά η ερώτηση που δεν μπορούσε να ταρακουνήσει ήταν, για ποιο πράγμα, τι περίμενε να βρει, μετά από όλα όσα είχε αφήσει πίσω του. Καθώς ο Φερνάντο περνούσε από το αεροδρόμιο, περιτριγυρισμένος από βαλίτσες που γυρνούσαν πάνω σε ημάντες μεταφοράς και οικογένειες που επανενώνονταν μεταξύ τους, δεν μπορούσε να ξεφύγει από τις αναμνήσεις που άρχισαν να αναδύονται. Κάθε βήμα αντιχούσε το παρελθόν που είχε αφήσει πίσω του, σαν ταινία που επέμενε να παίζει στο μυαλό του. Το περιβάλλον γύρω του, γεμάτο ζωή, έρχεται σε αντίθεση με την εσωτερική σιωπή που ένιωθε. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή το παρελθόν βρήκε ένα άνοιγμα για να εισβάλλει. Θυμόταν ξεκάθαρα την ημέρα που αποφάσισε να φύγει. Ήταν μια δύσκολη επιλογή, αλλά, στα μάτια του, απαραίτητη.
Η φιλοδοξία του ήταν ακόρεστη και ένιωθε ότι το να εγκλωβιστεί σε μια συνηθισμένη ζωή στη γενέτειρά του θα τον εμπόδιζε από το να πετύχει αυτό που πίστευε ότι ήταν το πραγματικό του πεπρωμένο. Ωστόσο, με αυτή την απόφαση άφησε κάτι πολύ μεγαλύτερο πίσω του. Η πιο οδυνηρή στιγμή βγήκε ξεκάθαρα στην επιφάνεια. Την ημέρα που η μικρή του κόρη, Σοφία, μόλις 3 ετών τότε, τον άρπαξε από το χέρι καθώς προσπαθούσε να φύγει. Η βαλίτσα ήταν ήδη στο αυτοκίνητο, το ταξί περίμενε έξω. Γονάτισε δίπλα της και τα μάτια του γέμισαν δάκρυα, αλλά έμεινε σταθερός. Η Σοφία, με τα ροδαλά μάγουλά της και τα μεγάλα φωτεινά της μάτια, ρώτησε με την απαλή φωνή της: «Θα γυρίσεις αύριο, μπαμπά?» Αυτή η ερώτηση τον πέρασε σαν μαχαίρι. Δεν μπορούσε να απαντήσει αμέσως. Ήξερα ότι δεν θα επέστρεφα την επόμενη μέρα ή την επόμενη μέρα. Μάλιστα ήξερε ότι η αποχώρησή του σήμαινε χωρισμό περισσότερο από όσο μπορούσε να καταλάβει οποιοδήποτε παιδί. Αλλά ανάγκασε τον εαυτό του να χαμογελάσει. «Σύντομα, αγάπη μου. Σύντομα». Το ψέμα αντιχούσε στο μυαλό του τώρα, τόσα χρόνια μετά. Όταν σηκώθηκε να φύγει εκείνη τη μέρα, το μικρό σώμα της Σοφίας κόλλησε στο πόδι του, παρακαλώντας τον να μην πάει. Το απελπισμένο κλάμα του παιδιού έμεινε παγιδευμένο στη μνήμη του, μια εικόνα που δεν μπόρεσε ποτέ να σβήσει. Ακόμα και αφού μπήκε στο ταξί, τα δάκρυα της Σοφίας συνέχισαν να ηχούν στα αυτιά της. Και ακόμη και σήμερα, περισσότερο από μια δεκαετία αργότερα, αυτός ο ήχος επέμενε, τον στοίχιωνε σε σιωπηλές στιγμές. Η σύζυγός του, Άννα, τον παρακολουθούσε από την πόρτα εκείνη την ημέρα, με μια έκφραση που συνδύαζε τη θλίψη και την αποδοχή. Είχαν διαφωνήσει για την απόφαση, φυσικά. Η Άννα ήταν πάντα πιο συνδεδεμένη με την ιδέα της οικογένειας, της σταθερότητας, του σπιτιού. Για εκείνη η επιτυχία ήταν να είναι παρούσα, να μοιράζεται τις μικρές και σημαντικές στιγμές της ζωής. Όμως ο Φερνάντο είχε άλλα σχέδια. Υποσχέθηκε ότι θα άξιζε τη θυσία, ότι θα επέστρεφε με πόρους για να δώσει στην οικογένεια μια καλύτερη, πιο άνετη, ασφαλέστερη ζωή. Έκανα όμικρον με τόνο, τι έπρεπε να γίνει, μουρμούρισε μέσα του κάθε φορά που εμφανίζονταν αυτές οι αναμνήσεις, προσπαθώντας να πείσει την καρδιά του για κάτι που το μυαλό του είχε ήδη αποδεχτεί εδώ και πολύ καιρό. Κοιτάζοντας γύρω από το αεροδρόμιο, ο Φερνάντο παρατήρησε πόσο συνδεδεμένοι έμοιαζαν οι άνθρωποι. Γονείς αγκαλιάζουν τα παιδιά, ζευγάρια που γελούν μαζί, φίλοι που ξανασμίγουν. Κάθε σκηνή, κάθε χειρονομία στοργής του θύμιζε τι είχε χάσει στιγμές που δεν αγοράζονται με χρήματα. Είχε ανταλλάξει τη συναισθηματική εγκύτητα με υλικές επιτυχίες. Προσπάθησε να το δικαιολογήσει για άλλη μια φορά στον εαυτό του. Ήταν σωστό, σκέφτηκα, όπως τόσες άλλες φορές όλα αυτά τα χρόνια. Το έκανα για αυτούς, για την οικογένειά μας. Αλλά η πραγματικότητα που απέφυγε να αντιμετωπίσει ήταν ότι η επιτυχία που πέτυχε δεν κάλυψε ποτέ το κενό που ένιωθε από τότε που άφησε πίσω τη Σοφία και την Άννα. Ο Φερνάντο ήξερε ότι οι αποφάσεις του είχαν διαμορφώσει τον άνθρωπο που ήταν σήμερα. Ένας επιτυχημένος άνθρωπος, ναι. Αλλά και ένας μοναχικός άντρας, περιτριγυρισμένος από επιτεύγματα που τώρα έμοιαζαν άχρηστα ελήψη των πιο απλών και ουσιαστικών στιγμών στη ζωή. Επέστρεψε στην πόλη που κρατούσε αυτές τις αναμνήσεις, αλλά ήξερε επίσης ότι τα φαντάσματα που κουβαλούσε ήταν πιο δύσκολο να τα αντιμετωπίσει από οποιαδήποτε επαγγελματική πρόκληση. Το χαμόγελο της Σοφίας, το γέλιο της, οι στιγμές που δεν έβλεπε, όλα αυτά τώρα έμοιαζαν να τον επιβαρύνουν πολύ περισσότερο από όσο είχε φανταστεί. Καθώς περνούσε μέσα από το αεροδρόμιο, με αυτές τις αναμνήσεις να βαραίνουν στους ώμους του, ο Φερνάντο συνειδητοποίησε κάτι τρομακτικό: δεν ήταν πια ο ίδιος άνθρωπος που έφυγε, αλλά ίσως αυτό που είχε αφήσει πίσω δεν τον περίμενε πια με τον ίδιο τρόπο. Καθώς ο Φερνάντο περπατούσε, βυθισμένος στις αναμνήσεις του παρελθόντος, μια απαλή φωνή τον έβγαλε από τις σκέψεις του. «Πατερούλης», η λέξη αντιχούσε σαν βροντί μέσα του, παγώνοντάς τον στη θέση του. Η καρδιά του χτυπούσε και για μια στιγμή αναρωτήθηκε αν το είχε φανταστεί. Αλλά καθώς γύριζε αργά, ο χρόνος φαινόταν να σταματά. Εκεί, στεκόταν μόλις λίγα μέτρα μακριά, ήταν ένα κοριτσάκι. Ήταν περίπου 8 ετών, με σπαστά καστανά μαλλιά που κουνιόταν απαλά στον αέρα από την αυτόματη πόρτα του αεροδρομίου. Τα μεγάλα φωτεινά της μάτια, γεμάτα περιέργεια και μια υπόνοια σύγχυσης, καρφώθηκαν πάνω του. Ήταν αδύνατο να μην παρατηρήσετε την ομοιότητα μεταξύ τους στα ίδια μάτια, ο ίδιος τρόπος συνοφριώματος όταν συγκεντρώνεστε. Ο Φερνάντο ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος του. Ήξερε ποια ήταν, ακόμη και πριν υποθούν οποιαδήποτε λέξη. «Σοφία. Η κόρη σου». Εκείνο το κοριτσάκι που είχε φύγει πριν από χρόνια,
κλαίγοντας και παρακαλώντας τον να μείνει. Το κορίτσι που έβλεπε να μεγαλώνει μόνο μέσα από φωτογραφίες και σκόρπια τηλεφωνήματα. Τώρα ήταν εκεί, μπροστά του, αλλά πολύ μεγαλύτερο από όσο θυμόταν. Ο χρόνος που είχε χάσει ήταν πλέον προσωποποιημένος σε εκείνο το παιδί. Το μυαλό του ήταν ένα συνονθήλευμα από σκέψεις. Τι να πει, πώς μπορούμε να εξηγήσουμε τη σιωπή τόσων χρόνων, πριν όμως προλάβει να αντιδράσει, τα μάτια του τράβηξαν τη γυναίκα δίπλα στο κορίτσι. Άννα. Η καρδιά της χτύπησε ξανά. Η Άννα, η πρώην σύζυγός του, ήταν εκεί, ακίνητη, και τον παρακολουθούσε με μια ανεξήγητη έκφραση. Είχε γεράσει λίγο, αλλά εξακολουθούσε να έχει την ίδια γαλήνη που θαύμαζε τόσο πολύ. Τα μάτια του, ωστόσο, αποκάλυψαν μια ιστορία ανίποτων πληγών, αθετούμενων υποσχέσεων και ετών χωρίς εξηγήσεις. Ο Φερνάντο ένιωσε το βάρος της στιγμής να πέφτει πάνω του. Εκεί ήταν η κόρη του, ο άνθρωπος που δεν έβλεπε να μεγαλώνει. Και δίπλα της, η γυναίκα που αγάπησε αλλά άφησε πίσω στην προσπάθειά του για επιτυχία. Το παρελθόν, που τόσο είχε αποφύγει, τον είχε πιάσει. Και ήταν απροετοίμαστος. Η Σοφία έκανε ένα μικρό βήμα προς τα εμπρός, με τα μάτια της καρφωμένα πάνω του και επανέλαβε απαλά, μπαμπά, η λέξη, αν και απλή, κουβαλούσε χρόνια πόνου και αναπάντητα ερωτήματα. Ο κόσμος γύρω τους έμοιαζε να εξαφανίζεται. Ο κόσμος συνέχιζε να περπατά βιαστικά, ο ήχος από τις βαλίτσες που σέρνονταν και οι ζωηρές συζητήσεις γέμιζαν την ατμόσφαιρα. Όμως, για τον Φερνάντο, ο κόσμος είχε συρρικνωθεί σε εκείνη τη στιγμή, σε εκείνη τη μικρή φωνή. Προσπάθησε να ανοίξει το στόμα του να πει κάτι, αλλά τα λόγια δεν έβγαιναν. Πώς μπορούσε να εξηγήσει όλα όσα συνέβησαν, πώς θα μπορούσε να δικαιολογήσει την απουσία του, τη σιωπή του, οι ενοχές, που τόσα χρόνια προσπαθούσε να πνίξει, ήταν τώρα εκεί, μπροστά του, με τη μορφή ενός παιδιού που ήθελε απλώς να μάθει, γιατί ο πατέρας του είχε εξαφανιστεί από τη ζωή του. Η Άννα έκανε ένα βήμα μπροστά, σπάζοντας την τεταμένη σιωπή. Κοίταξε τον Φερνάντο, και μπορούσε να δει ότι, παρόλα αυτά, υπήρχε μια κάποια γαλήνη πάνω της, σαν να ήξερε ήδη ότι αυτή η στιγμή θα ερχόταν. Χωρίς να κοιτάξει μακριά, ακούμπησε απαλά το χέρι της στον ώμο της Σοφίας και, με σταθερή αλλά συγκρατημένη φωνή, είπε: «Ξέρει ποια είσαι». Ο Φερνάντο ένιωσε τα πόδια του να αδυνατίζουν για ένα δευτερόλεπτο. Δεν υπήρχε πλέον τρόπος διαφυγής. Η συνάντηση που τόσο καιρό φοβόταν είχε επιτέλους συμβεί. Και τώρα, περισσότερο από ποτέ, θα χρειαζόταν να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των επιλογών του. Η ερώτηση της Σοφίας κρεμόταν στον αέρα, σαν να είχε σταματήσει ο χρόνος. «Γιατί μας εγκατέλειψες?» Η απλότητα της πρότασης, χωρίς θυμό, αλλά γεμάτη πόνο και αθωότητα, πέρασε μέσα από τον Φερνάντο σαν μια κοφτερή λεπίδα. Στάθηκε παγωμένος, χωρίς να ξέρει πώς να απαντήσει. Όλα τα χρόνια της επιτυχίας, όσα χρήματα είχε συγκεντρώσει, κανένα από αυτά τα επιτεύγματα δεν μπορούσε να τον προετοιμάσει για αυτή τη στιγμή. Πάντα ήξερε, βαθιά μέσα του, ότι θα ερχόταν αυτή η μέρα, αλλά ποτέ δεν φανταζόταν ότι τα λόγια ενός μικρού κοριτσιού θα μπορούσαν να τον διαλύσουν με τόσο βάναυσο τρόπο. Κοίταξε τη Σοφία, που ακόμα τον παρακολουθούσε με τα μεγάλα μάτια της, περιμένοντας απάντηση. Για εκείνη, ο χρόνος δεν είχε γιατρέψει την απουσία, μόνο μεγέθυνε την πληγή. Η ερώτηση που έκανε δεν ήταν μόνο για το παρελθόν, αλλά για το παρόν, για το κενό που ένιωθε μεγαλώνοντας χωρίς αυτόν, για τις νύχτες που εκείνη και η μητέρα της ήταν μόνοι, χωρίς νέα ή εξηγήσεις. Ο Φερνάντο προσπάθησε να μιλήσει, αλλά η φωνή του έσπασε. Ένιωθε συντετριμμένος από ενοχές, από χρόνια εγωιστικών επιλογών, από τις δικαιολογίες που έδινε πάντα στον εαυτό του επειδή έμεινε απόμακρος. Πάντα έπιθε τον εαυτό του ότι έκανε όμικρον με τόνο, τι ήταν καλύτερο για αυτούς χτίζοντας μια σταθερή οικονομική ζωή, αλλά τώρα, μπροστά στην κόρη του, όλα αυτά έμοιαζαν ασήμαντα. Έσκυψε μέχρι να φτάσει στο ύψος της Σοφίας, προσπαθώντας να συνδεθεί μαζί της, προσπαθώντας να μεταφέρει κάτι που ο ίδιος μετά βίας μπορούσε να καταλάβει. «Σοφία, εγώ, λυπάμαι πολύ». Οι λέξεις βγήκαν τρανταχτές, αλλά ειλικρινείς. Άπλωσε το χέρι του, διστακτικά, περιμένοντας να δεχτεί, αλλά το κοριτσάκι έμεινε ακίνητο, με το βλέμμα καρφωμένο στο δικό του, χωρίς να κουνηθεί. «Έφυγα γιατί?» Έφυγε, καταπίνοντας δυνατά. Πώς θα μπορούσε να εξηγήσει, πώς να δικαιολογήσετε αυτό που ήταν, στα μάτια ενός παιδιού, ασυγχώρητο, έριξε μια σύντομη ματιά στην Άννα, η οποία παρέμεινε σιωπηλή, παρατηρώντας τη σκηνή με μια ουδέτερη έκφραση. Δεν θα επενέβαινε. Αυτή ήταν η στιγμή του Φερνάντο. Ήταν αυτός που έπρεπε να αντιμετωπίσει τις συνέπειες. «Νόμιζα ότι έκανα το σωστό»,
συνέχισε ο Φερνάντο, με τη φωνή του να σπάει. Σκέφτηκα ότι αν δούλευα σκληρά, αν έχτιζα μια επιτυχημένη ζωή, θα μπορούσα να δώσω σε σένα και στη μητέρα σου όλα όσα χρειαζόσουν. Νόμιζα ότι θυσίαζα τον χρόνο μου για κάτι μεγαλύτερο. Αλλά τώρα βλέπω ότι έκανα λάθος. Η Σοφία ανοιγόκλεισε αργά, συνεχίζοντας να επεξεργάζεται τα λόγια του. Για εκείνη δεν είχε νόημα ακόμα. Δεν ήθελε τα χρήματα, ούτε τα σποραδικά δώρα που έστελνε σε ειδικές περιστάσεις. Αυτό που ήθελε ήταν η παρουσία του, κάτι που δεν πρόσφερε ποτέ. Και εκείνη τη στιγμή, ο Φερνάντο το κατάλαβε επιτέλους. «Μα μας άφησες, μόνους», είπε η Σοφία με τη φωνή της απαλή, σχεδόν σαν ψίθυρος. «Υποσχέθηκες να επιστρέψεις». Ήταν η ίδια υπόσχεση που αντιχούσε στο μυαλό του εδώ και χρόνια, από τότε που την έκανε στην πύλη, τη μέρα που έφυγε. Αυτά τα λόγια τον χτύπησαν ακόμα πιο βαθιά. Η αθετημένη υπόσχεση. Η δέσμευση δεν εκπληρώθηκε. Ο Φερνάντο συνειδητοποίησε ότι δεν υπήρχαν εύκολες απαντήσεις. Είχε κάνει επιλογές που έβαζαν τη φιλοδοξία πάνω από την αγάπη, και τώρα πλήρωσε το τίμημα για αυτήν. Ένιωσε να αρχίζουν να σχηματίζονται δάκρυα, κάτι που σπάνια επέτρεπε στον εαυτό του. «Το ξέρω, Σοφία. Ξέρω ότι έκανα λάθος». Για μια στιγμή, η σιωπή μεταξύ τους φάνηκε αφόρητη. Η Άννα έκανε ένα βήμα μπροστά, σαν να ένιωθε ότι το βάρος της στιγμής ήταν πολύ μεγάλο για να το κουβαλήσει ένα παιδί μόνο του. Έβαλε το χέρι της στον ώμο της Σοφίας, αλλά η κοπέλα δεν κοίταξε μακριά από τον Φερνάντο. «Μας αγαπάς ακόμα?» ρώτησε η Σοφία και η φωνή της έσπασε τον τελευταίο πάγο που χώριζε πατέρα και κόρη. Ο Φερνάντο έμεινε παράλυτος, λες και το βάρος όλων των επιλογών του έπεσε ξαφνικά στους ώμους του. Όλα όσα είχε χτίσει η λαμπρή του καριέρα, η επιτυχημένη αυτοκρατορία του, τα αμέτρητα επιτεύγματά του έμοιαζαν ασήμαντα εκείνη τη στιγμή. Τα μάτια της Σοφίας, τόσο γεμάτα αθωότητα, έφεραν έναν βαθύ πόνο και η σιωπηλή παρουσία της Άννας δίπλα της, με ήρεμο αλλά σταθερό πρόσωπο, ενέτεινε μόνο το αίσθημα του κενού που απεγνωσμένα προσπαθούσε να αγνοήσει. Άνοιξε το στόμα του να μιλήσει, αλλά δεν βγήκε τίποτα. Τα λόγια που πάντα πίστευε ότι θα τα έλεγαν όλα που θα εξηγούσαν τις θυσίες του, θα δικαιολογούσαν την απουσία του, τώρα έμοιαζαν μάταια. Τι θα μπορούσε να πει, ποιος πέρασε χρόνια προσπαθώντας να χτίσει μια καλύτερη ζωή για αυτούς, ότι πίστευε ότι η επιτυχία του θα αναπλήρωνε τον χρόνο που έλειπε, αυτές οι δικαιολογίες, που προηγουμένως του φαινόταν λογικές, ήταν πλέον ασήμαντες σε σύγκριση με τον πόνο που έβλεπε στα μάτια της κόρης του. Ο Φερνάντο κοίταξε το έδαφος, προσπαθώντας να βρει δύναμη κάπου μέσα του. Η σιωπή που τον περιέβαλε ήταν αποπνικτική. Η ξέφρενη κίνηση του αεροδρομίου, κόσμος που περνούσε ορμητικά με βαλίτσες, όλα έμοιαζαν μακρινά, σαν να συνέβαιναν σε μια άλλη πραγματικότητα. Σε εκείνον τον στενό κύκλο που μοιραζόταν με τη Σοφία και την Άννα, σημασία είχαν μόνο οι συνέπειες των αποφάσεών του. Σήκωσε ξανά το βλέμμα του, κοιτάζοντας την Άννα για μια σύντομη στιγμή. Δεν είπε τίποτα, αλλά το βλέμμα της μετέφερε ένα ξεκάθαρο μήνυμα: ήταν καιρός ο Φερνάντο να αντιμετωπίσει την αλήθεια, να σταματήσει να κρύβεται πίσω από δικαιολογίες και επιτέλους να αναλάβει την ευθύνη για τις πράξεις του. Δεν υπήρχε πλέον τρόπος διαφυγής. «Εγώ προσπάθησα να κάνω το σωστό», άρχισε ο Φερνάντο, με τη φωνή του να τρέμει. «Νόμιζα ότι η επιτυχία θα έφερνε όλα όσα χρειαζόμασταν. Ότι αν δούλευα αρκετά σκληρά, θα είχες μια καλύτερη ζωή». Αλλά καθώς μιλούσε, συνειδητοποίησε πόσο άδειες ακούγονταν αυτές οι λέξεις. Ένιωσε την πικρή γεύση της πραγματικότητας να τον χτυπάει δυνατά. Κανένα χρηματικό ποσό ή επιτυχία δεν μπορούσε να σβήσει τα χρόνια της απουσίας, το κενό που έμεινε στη Σόφια. Η Σοφία συνέχισε να τον κοιτάζει, τώρα με μια πιο σοβαρή έκφραση. Ήταν νέα, αλλά ήξερε ξεκάθαρα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Δεν χρειαζόταν πολλές εξηγήσεις ή δικαιολογίες. Αυτό που χρειαζόταν ήταν ένας πατέρας που ήταν παρόν, και ο Φερνάντο δεν ήταν αυτός ο πατέρας. «Τι γίνεται με εμάς, που ήμασταν σε αυτή την καλύτερη ζωή?» Η φωνή της Σοφίας διέκοψε τη σιωπή, άμεση και γεμάτη απροσδόκητη σοφία για κάποιον στην ηλικία της. Ο Φερνάντο ένιωσε κάθε λέξη να διαπερνά την ψυχή του. Δεν υπήρχε διαφυγή από αυτήν την αλήθεια. Η επιτυχία που επεδίωξε είχε στοιχήσει αυτό που είχε μεγαλύτερη σημασία, την οικογένειά του. Η Άννα, που μέχρι τότε έμενε σιωπηλή, μίλησε επιτέλους, με τη φωνή της απαλή αλλά γεμάτη σταθερότητα. «Φερνάντο, κανείς δεν μπορεί να αρνηθεί ότι δούλεψε σκληρά. Αλλά αυτό που προσπαθεί να πει η Σοφία, αυτό που προσπαθώ να σου δείξω τόσα χρόνια, είναι ότι η επιτυχία χωρίς αγάπη, χωρίς παρουσία, δεν έχει αξία». Τα λόγια της αντιχούσαν στην καρδιά του,
αποκαλύπτοντας μια αλήθεια που είχε αγνοήσει για πάρα πολύ καιρό. Ο Φερνάντο πήρε μια βαθιά ανάσα, νιώθοντας την πραγματικότητα των επιλογών του να βυθίζεται τελικά πάνω του. Όλη η επιτυχία στον κόσμο, όλα τα πλούτη που είχε συγκεντρώσει, δεν μπορούσαν να καλύψουν το κενό που είχε δημιουργήσει η απουσία του στη ζωή της Σοφίας. Δεν ήταν μόνο μπροστά στην κόρη του και την πρώην γυναίκα του. Βρέθηκε αντιμέτωπος με την πιο σκληρή αντανάκλαση του εαυτού του, έναν άνθρωπο που αντάλλαξε την αγάπη με τη φιλοδοξία και τώρα πλήρωσε το τίμημα. «Ξέρω ότι τα μπέρδεψα», είπε, σχεδόν ψιθυριστά, με τις λέξεις να βγαίνουν με δυσκολία. «Αν μπορούσα να γυρίσω τον χρόνο πίσω, θα έκανα τα πάντα διαφορετικά». Αλλά ο Φερνάντο ήξερε ότι αυτό δεν ήταν δυνατό. Αυτό που χρειαζόταν τώρα ήταν να βρει έναν τρόπο να διορθώσει το παρόν, να κερδίσει ξανά την αγάπη και την εμπιστοσύνη της Σοφίας. Το βλέμμα της έμεινε καρφωμένο στο δικό του, αλλά τώρα υπήρχε κάτι άλλο, ένα μικρό άνοιγμα. Η αναμέτρηση με την πραγματικότητα ήταν οδυνηρή, αλλά ήταν και η αρχή για κάτι νέο. Ο Φερνάντο συνειδητοποίησε ότι εκείνη η στιγμή, αν και γεμάτη πόνο, ήταν η ευκαιρία του να αλλάξει, να γίνει ο πατέρας που άξιζε στη Σοφία, ακόμα και αν είχε ξεκινήσει πολύ αργά. Η Άννα πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να παραμείνει ήρεμη καθώς έγειρε ελαφρά προς τη Σοφία. Τα δάχτυλά της άγγιξαν απαλά τον ώμο της κόρης της, μια χειρονομία προστασίας και υποστήριξης. Ήξερε ότι εκείνη η στιγμή ήταν λεπτή, τόσο για τη μικρή Σοφία όσο και για τον Φερνάντο. Για χρόνια, η Άννα είχε προετοιμαστεί για αυτό το ενδεχόμενο, αλλά τίποτα δεν θα μπορούσε να την προετοιμάσει πραγματικά για την επανένωση. Με ελεγχόμενη φωνή, αλλά γεμάτη αποθυμένα συναισθήματα, η Άννα απευθύνθηκε στην κόρη της. «Σοφία», άρχισε, διαλέγοντας τα λόγια της προσεκτικά. «Αυτός είναι ο πατέρας σου. Ο άντρας για τον οποίο μιλούσα. Έφυγε όταν ήσουν ακόμα μικρός, αλλά όχι επειδή δεν σε αγαπούσε. Τα πράγματα ήταν περίπλοκα». Καθώς μιλούσε, η Άννα πάλευε να διατηρήσει την ψυχραιμία της. Κάθε λέξη έφερνε πίσω τις αναμνήσεις που προσπαθούσε να θάψει τόσο καιρό. Ο Φερνάντο έμεινε σιωπηλός, ακούγοντας προσεκτικά, αλλά νιώθοντας κάθε λέξη σαν ένα χτύπημα. Ήξερε ότι η εξήγηση της Άννα θα ήταν επώδυνη, αλλά απαραίτητη. Και εκεί, μπροστά τους, δεν υπήρχε φυγή από τις αλήθειες του παρελθόντος. Η Άννα, παρά τη γαλήνη της, ξαναζούσε όλο τον πόνο που είχε προκαλέσει ο Φερνάντο, και ήταν ξεκάθαρο στο πρόσωπό της, ακόμα και αν δεν ήθελε να το δείξει. «Ο πατέρας σου έκανε επιλογές που μας χώρισαν», συνέχισε η Άννα, τώρα με πιο σταθερή φωνή, αν και τα συναισθήματα φάνηκαν στα μάτια της. «Αποφάσισε να ακολουθήσει ένα μονοπάτι που τον πήρε μακριά μας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν έχει σκεφτεί εσένα». Καθώς το είπε αυτό, η Άννα έριξε μια γρήγορη ματιά στον Φερνάντο, σαν να ρωτούσε σιωπηλά αν είχε σκεφτεί πραγματικά τη Σοφία όλο αυτό το διάστημα. Η ερώτηση, ανίποτη, κρεμόταν στον αέρα, κάνοντας τον Φερνάντο να νιώθει ακόμα πιο άβολα. Για την Άννα, η στιγμή ήταν ένα τρενάκι συναισθημάτων. Υπήρχε οργή, φυσικά. Αλλά ο θυμός είχε καταλαγιάσει με τον καιρό, αντικαταστάθηκε από την ανάγκη να προχωρήσουμε, να μεγαλώσουμε μόνη τη Σοφία, να χτίσουμε μια ζωή χωρίς τον Φερνάντο. Ωστόσο, βλέποντας τον εκεί, δίπλα στην κόρη που είχε εγκαταλείψει, αναζωπήρωσε έναν ανεμοστρόβιλο συναισθημάτων που η Άννα πίστευε ότι είχε θάψει για πάντα. Είχε πείσει τον εαυτό της ότι δεν τον χρειαζόταν πια, ότι η πληγή είχε ξεπεραστεί. Αλλά τώρα, εδώ, όλα επέστρεψαν με μια εκδίκηση. Κοίταξε τη Σοφία, που παρακολουθούσε τα πάντα με τα μεγάλα προσεκτικά της μάτια, απορροφώντας κάθε λέξη, προσπαθώντας να καταλάβει την πολυπλοκότητα αυτής της κατάστασης. Για τη Σοφία, ο πατέρας της ήταν μια μακρινή, σχεδόν μυθική φιγούρα. Οι ιστορίες που είπε η Άννα όλα αυτά τα χρόνια ήταν προσεκτικές, αποφεύγοντας σκληρές κρίσεις αλλά και καθιστώντας σαφές ότι ο Φερνάντο επέλεξε να μην είναι παρόν. Και τώρα, αντιμέτωπη με την πραγματικότητα, η Σοφία φαινόταν μπερδεμένη, παγιδευμένη ανάμεσα στην περιέργεια και τον πόνο. «Προσπάθησα να κάνω όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορούσα, Σοφία», είπε η Άννα, με τη φωνή της να τρέμει ελαφρά, αλλά γρήγορα συγκροτήθηκε. «Είσαι ο κόσμος μου και έκανα τα πάντα για να βεβαιωθώ ότι μεγάλωσες περιτριγυρισμένος από αγάπη, ακόμα και χωρίς αυτόν κοντά». Ο Φερνάντο έκλεισε τα μάτια του για λίγο, νιώθοντας το βάρος καθεμιάς από αυτές τις λέξεις. Πάντα ήξερε ότι η Άννα ήταν δυνατή, αλλά τώρα, βλέποντας την πρόσωπο με πρόσωπο, κατάλαβε το μέγεθος όλων όσων είχε υπομείνει. Η ένταση μεταξύ παρελθόντος και παρόντος ήταν απτή. Η Άννα δεν ήταν εκεί για να κρίνει, αλλά ήταν αδύνατο να αγνοήσει τα χρόνια της εγκατάλειψης, τις μοναχικές νύχτες,
τις εξηγήσεις που έπρεπε να εφεύρει για τη Σοφία όταν το κορίτσι ρώτησε γιατί ο πατέρας της δεν ήταν ποτέ εκεί. Ωστόσο, παρά τον πόνο, η Άννα ήξερε ότι εκείνη η στιγμή δεν αφορούσε μόνο εκείνη. Ήταν για τη Σοφία. Και, όσο και αν ήθελε να προστατεύσει την κόρη της από περισσότερο κακό, ήξερε επίσης ότι η Σοφία έπρεπε να καταλάβει ποιος ήταν ο Φερνάντο με όλα τα ελαττώματα και τα ελαττώματά του. «Δεν θέλω να μισείς τον πατέρα σου», είπε απαλά η Άννα, σχεδόν ψιθυριστά. «Αλλά θέλω επίσης να μάθετε την αλήθεια, να καταλάβετε τις επιλογές που έκανε και πώς μας επηρέασαν». Ο Φερνάντο ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά το σώμα του. Αυτά τα λόγια τον βάραιναν πολύ, υπενθυμίζοντάς του ότι παρά την προσπάθειά του να λυτρωθεί, ο δρόμος μπροστά θα ήταν μακρύς και επίπονος. Η Σοφία κοίταξε τους δυο τους, χωρίς να ξέρει ακριβώς τι να σκεφτεί. Το παιδί μέσα της ήθελε να τρέξει στην αγκαλιά του πατέρα της, αλλά ο πόνος της πρόσφατης εγκατάλειψης την κράτησε πίσω. Για εκείνη, το παρελθόν και το παρόν ήταν συνυφασμένα σε μια σύγχυση συναισθημάτων. Και ο Φερνάντο, αντιμέτωπος με αυτήν την πραγματικότητα, ήξερε ότι βρισκόταν σε ένα σταυροδρόμι, μπορούσε επιτέλους να αντιμετωπίσει τις αποτυχίες του και να προσπαθήσει να κερδίσει ξανά την κόρη του ή να συνεχίσει να ξεφεύγει από τις ευθύνες, όπως έκανε τόσο καιρό. Ο Φερνάντο έσκυψε αργά, προσπαθώντας να ευθυγραμμιστεί με το περίεργο και αθώο βλέμμα της Σοφίας. Η καρδιά του χτυπούσε γρήγορα στο στήθος του καθώς έψαχνε για τις σωστές λέξεις, γνωρίζοντας ότι κάθε πρόταση θα μπορούσε να είναι μια ανοιχτή πόρτα ή ένα ανυπέρβλητο εμπόδιο. «Σοφία, λυπάμαι πολύ. Λυπάμαι πραγματικά», άρχισε με τη φωνή του να σπάει. «Όταν αποφάσισα να φύγω, δεν ήταν επειδή δεν αγαπούσα εσένα και τη μητέρα σου. Σκέφτηκα ότι αν δούλευα σκληρά, θα μπορούσα να σου δώσω μια καλύτερη ζωή με περισσότερες ευκαιρίες». Έκανε μια παύση, παρακολουθώντας τις εκφράσεις στο πρόσωπο της κόρης του. Τα χαρακτηριστικά της ήταν τόσο λεπτά, τόσο αγνά, που φαινόταν αδύνατο κάποιος τόσο μικρός να κουβαλήσει τον πόνο της εγκατάλειψης. Ο Φερνάντο προσπάθησε, με όλες του τις δυνάμεις, να μεταδώσει την ειλικρίνεια της λύπης του. «Σκέφτηκα ότι κερδίζοντας χρήματα, με την επιτυχία, θα μπορούσα να βεβαιωθώ ότι είχες όλα όσα χρειαζόσουν. Αλλά τώρα, βλέπω ότι έχασα αυτό που πραγματικά έχει σημασία». Η Σοφία, με τα μάτια καρφωμένα στον Φερνάντο, δεν παρασύρθηκε από την εξήγηση που προσπαθούσε να κατασκευάσει. Η αγνότητα του παιδιού έκοψε τα λόγια του πατέρα του με μια απλή και ευθεία ερώτηση: «Μα τι γίνεται με την αγκαλιά μας, μπαμπά?» Τα λόγια της αντιχούσαν στον χώρο, αποκαλύπτοντας την ευθραυστότητα της κατάστασης. Η ερώτηση έκανε τον Φερνάντο να παγώσει. Δίστασε, νιώθοντας ότι αυτή η μικρή στιγμή αθωότητας αψηφούσε κάθε λογική στις δικαιολογίες του. Τι θα μπορούσε να πει για τις αγκαλιές που δεν έγιναν ποτέ, εκείνες οι μικρές εκδηλώσεις αγάπης που αντικαταστάθηκαν από ραντεβού και επαγγελματικές συναντήσεις? Τι είχε να προσφέρει εκτός από κενές υποσχέσεις? «Εγώ, δεν ξέρω, Σοφία. Έπρεπε να ήμουν εκεί για σένα», απάντησε με φωνή που έτρεμε από τη συναισθηματική φόρτιση. Μια αγκαλιά είναι το μόνο που ήθελα να σου δώσω, αλλά ήμουν τόσο χαμένος στην αναζήτηση της επιτυχίας που στα άφησα όλα πίσω». Ο Φερνάντο ένιωσε δάκρυα στα μάτια του. Η εικόνα της μικρής του κόρης, που τον περίμενε, τον στοίχιωνε σαν φάντασμα. Η έκφραση της Σοφίας άλλαξε από περιέργεια σε θλίψη, αντανακλώντας τον πόνο που ένιωθε. «Δεν ήθελες να με αγκαλιάσεις άλλο?» Η φωνή του ήταν απαλή, σχεδόν σαν ψίθυρος. Ήταν μια απλή ερώτηση, αλλά είχε τεράστιο βάρος. Ο Φερνάντο ένιωσε ένα νέο τύπο πόνου να τον διαπερνά. Δεν ήταν μόνο η ενοχή που τον έφαγε, αλλά η συνειδητοποίηση ότι, κατά κάποιο τρόπο, είχε αφήσει πίσω το κοριτσάκι αναζητώντας μια ζωή που δεν θα μπορούσε ποτέ να αντικαταστήσει τις στιγμές αγάπης και στοργής. «Ποτέ, Σοφία. Πάντα ήθελα να σε αγκαλιάσω. Και το θέλω τώρα, περισσότερο από οτιδήποτε άλλο», είπε ο Φερνάντο, με την ειλικρίνεια να λάμπει σε κάθε λέξη. Άπλωσε τα χέρια του, μια νευρική και ελπιδοφόρα χειρονομία. Η Σοφία δίστασε για μια στιγμή, τα συναισθήματά της ανάμεικτα, αλλά η επιθυμία να συνδεθεί με τον πατέρα της ήταν έντονη. Ο Φερνάντο παρέμεινε εκεί, στη θέση του, περιμένοντας να αποφασίσει. Ήθελε να νιώθει ότι ήταν πρόθυμος να αλλάξει, να προσπαθήσει να διορθώσει τα πράγματα. Ο χώρος ανάμεσά τους, κάποτε γεμάτος πόνο και αποσύνδεση, τώρα φαινόταν να δονείται με νέα δυνατότητα. Δεν ήθελε η Σοφία να δει έναν απόντα πατέρα. Ήθελε να δει έναν άντρα πρόθυμο να παλέψει για την εμπιστοσύνη της, κάποιον που επιτέλους κατάλαβε την πραγματική αξία των αγκαλιών, των απλών στιγμών. Η Σοφία έκανε τότε ένα διστακτικό βήμα προς το μέρος του. Με κουρασμένες ανάσες,
άνοιξε τα χέρια της και έτρεξε στον Φερνάντο, τυλίγοντάς τον σε μια ντροπαλή αλλά ειλικρινή αγκαλιά. Την κράτησε σφιχτά, νιώθοντας τη ζεστασιά και την ευθραυστότητά της, καθώς η καρδιά του γέμισε με μια αγάπη που δεν ήξερε ότι μπορούσε να υπάρξει μετά από τόσα χρόνια μοναξιάς. Εκεί, στη μέση αυτού του πολυσύχναστου αεροδρομίου, ο χρόνος φαινόταν να σταματά. Ο Φερνάντο ένιωσε τελικά τη σύνδεση που πάντα ήθελε, την αίσθηση ότι, παρά τον πόνο του παρελθόντος, υπήρχε μια ευκαιρία για μια νέα αρχή. Η αγκαλιά δεν θα έσβηνε τα χρόνια της απουσίας, αλλά ήταν ένα σημαντικό βήμα, ένα πρώτο βήμα προς τη συμφιλίωση. Της ψιθύρισε στο αυτί: «Λυπάμαι για όλα, Σοφία. Είμαι εδώ τώρα. Υπόσχομαι ότι δεν θα σε αφήσω ξανά». Εκείνη τη στιγμή, η αθωότητα ενός παιδιού και η λύπη ενός πατέρα μπλέκονταν σε μια νέα αφήγηση, μια ιστορία αγάπης που, αν και σημαδεύτηκε από ουλές, άρχισε να βρίσκει έναν δρόμο για τη θεραπεία. Η Άννα παρακολούθησε τη σκηνή με ένα μείγμα ανακούφισης και αγωνίας. Βλέποντας τη Σοφία στην αγκαλιά του Φερνάντο, να δέχεται τελικά την αγκαλιά που τόσο λαχταρούσε, έφερε ζεστασιά στην καρδιά της. Ταυτόχρονα όμως, η εικόνα αναβίωσε έναν βαθύ πόνο, θυμίζοντάς της όλα όσα είχε χάσει και όσα είχε αφήσει πίσω της ο Φερνάντο. Η χαρά της στιγμής επισκιάστηκε σύντομα από ένα κύμα αναμνήσεων που την επιτέθηκε σαν τυφώνας. Πλησίασε, η έκφραση της άλλαξε από αμυδρή ελπίδα σε αποφασιστική αποφασιστικότητα. «Φερνάντο», είπε με τη φωνή του σταθερή, αλλά με ένα τρόμο που πρόδιδε το συγκρατημένο συναίσθημα. «Πρέπει να καταλάβετε ότι αυτή η συμφιλίωση δεν σβήνει τα χρόνια του πόνου. Δεν θέλω εσείς ή η Σοφία να ξεχάσετε αυτό που συνέβη». Η Σοφία κοίταξε ανάμεσα στα δύο, η σύγχυση επέστρεψε στα μάτια της, ενώ η Άννα συνέχισε αποφασισμένη. «Θυμήσου όλα τα γενέθλια που έχασες. Η πρώτη μέρα της Σοφίας στο σχολείο, οι στιγμές που δεν επέστρεψαν ποτέ. Δεν ήσουν εκεί όταν έκανε τα πρώτα της βήματα, και ήμουν εγώ. Εγώ ήμουν αυτός που την κράτησα, την ενθάρρυνα. Σε χρειαζόταν και για κάποιο λόγο επέλεξες να μην είσαι εκεί». Ο Φερνάντο ένιωσε το βάρος των λόγων της Άννα, καθένα από αυτά σαν βαριοπούλα στη συνείδησή του. Θυμόταν κάθε πάρτι γενεθλίων που δεν γιόρταζε, κάθε σημαντική στιγμή που περνούσε με ανθρώπους που μετά βίας γνώριζε, αλλά που δεν ήταν κόρη του. Οι ενοχές άρχισαν να σφίγγουν ξανά το στήθος του και ήταν έτοιμος να απαντήσει, αλλά η Άννα δεν τον άφησε να τον διακόψει. «Δεν είμαι εδώ για να ξανανοίξω παλιές πληγές», συνέχισε η Άννα, με τη φωνή της να κυματίζει ελαφρά όταν αναφέρθηκε στα πρώτα βήματα της Σοφίας. «Αλλά πρέπει να καταλάβεις ότι κάθε βήμα που έκανε, κάθε γέλιο που δεν άκουσες, όλα βαραίνουν πολύ. Για μένα και ειδικά για εκείνη». Η Σοφία ήταν σιωπηλή, με τα μάτια της ανοιχτά καθώς επεξεργαζόταν τα λόγια της μητέρας της. Η αθωότητα του παιδιού ανακατεύτηκε τώρα με τον πόνο που άρχιζε να αναδύεται στη συνείδησή του. Η Άννα στράφηκε προς την κόρη της, προσπαθώντας να μεταφέρει τη σιγουριά. «Σοφία, θέλω να ξέρεις ότι όμικρον με τόνο, τι κι αν συμβεί, θα είμαι πάντα εδώ για σένα. Είστε αγαπημένοι και δεν ήσουν ποτέ μόνος, ακόμα και όταν ο πατέρας σου δεν ήταν εκεί». Ο Φερνάντο παρατήρησε την αλληλεπίδραση, νιώθοντας την αλήθεια στα λόγια της Άννας ήθελε να μαλώσει, να εξηγήσει ότι είχε προσπαθήσει, ότι δεν ήταν ποτέ εύκολο για αυτόν, αλλά η φωνή της Άννα τον σταμάτησε. Ήταν η πρώτη φορά που έβλεπε καθαρά τον πόνο που είχαν προκαλέσει οι επιλογές του. Δεν ήταν απλώς ένας απόν πατέρας. Ήταν ένας άνθρωπος που, στην αναζήτηση ενός μέλλοντος, είχε θυσιάσει στιγμές που δεν θα επέστρεφαν ποτέ. Η Άννα συνέχισε, με το βλέμμα καρφωμένο στον Φερνάντο. «Αν θέλετε πραγματικά να κερδίσετε τη Σόφια πίσω, δεν θα γίνει μόνο μέσω υποσχέσεων. Πρέπει να της δείχνεις, μέρα με τη μέρα, ότι είσαι εδώ τώρα. Ποιος μπορεί να είναι ο πατέρας που της αξίζει. Να ξέρετε όμως ότι αυτό δεν θα είναι εύκολο. Το μονοπάτι είναι γεμάτο αναμνήσεις που δεν μπορούμε να σβήσουμε». Τα λόγια της Άννα αντιχούσαν στο μυαλό του Φερνάντο και η αίσθηση ότι ερχόταν αντιμέτωπος με το πιο σκοτεινό παρελθόν του ήταν αναμφισβήτητη. Ήξερε ότι η Άννα είχε δίκιο, αλλά υπήρχε ακόμα ένας χώρος μέσα του, μια σπίθα ελπίδας που μπορούσε να αναζωπυρωθεί, ακόμη και μπροστά στον πόνο που ξεθάβιζε. Η ένταση στην ατμόσφαιρα ήταν αισθητή και η Σοφία κοίταξε τον Φερνάντο, αναζητώντας μια απάντηση που μπορεί να μην είχε ακόμη. Η Άννα, παρατηρώντας τη σύγχυση της κόρης της, χάρισε ένα ενθαρρυντικό χαμόγελο, αλλά όχι πριν βεβαιωθεί ότι ο Φερνάντο κατάλαβε τη σοβαρότητα της κατάστασης. «Αυτή δεν είναι μόνο μια στιγμή. Είναι ένα ταξίδι. Και αν είστε πρόθυμοι να δεσμευτείτε, είμαστε εδώ για εσάς. Αλλά πρέπει να είσαι αληθινός. Πρέπει να είσαι ειλικρινής». Ο Φερνάντο έγνεψε καταφατικά, νιώθοντας το βάρος των λόγων της,
και για πρώτη φορά ένιωσε ότι μπορούσε να είναι ειλικρινής όχι μόνο με τον εαυτό του, αλλά και με τους δύο ανθρώπους που αγαπούσε περισσότερο στον κόσμο. Έπρεπε να αποφασίσει αν ήταν διατεθειμένος να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των πράξεών του και, το πιο σημαντικό, αν θα ήταν αρκετά δυνατός για να οικοδομήσει ένα νέο μέλλον. Ο Φερνάντο ένιωσε το βάρος των λόγων της Άννα να αντυχεί στο μυαλό του, σαν ηχό που επαναλάμβανε διαρκώς την αλήθεια του, η συγγνώμη δεν αρκούσε. Σε εκείνη τη στιγμή, μέσα στη φασαρία του αεροδρομίου, η πίεση του παρελθόντος και η ένταση του παρόντος ενώθηκαν, φέρνοντάς τον σε μια οδυνηρή στιγμή διάβγειας. Συνειδητοποίησε ότι όσα χρήματα είχε συγκεντρώσει, όλες οι επιτυχίες που είχε πετύχει, δεν μπορούσαν να καλύψουν το κενό που άφησε η απουσία της παρουσίας του στη ζωή της Σοφίας. Καθώς παρακολουθούσε το βλέμμα της κόρης του, τώρα ανακατεμένο με λεπτή σύγχυση και ελπίδα, ο Φερνάντο ένιωσε ένα εξόγκωμα στο λαιμό του. Είχε συνηθίσει να τον βλέπουν ως κατακτητή, έναν άνθρωπο που είχε τα πάντα υπό έλεγχο, αλλά τώρα, μπροστά στη Σοφία και την Άννα, ένιωθε πραγματικά ευάλωτος. Αυτή η ευπάθεια, με τη σειρά της, πυροδότησε μια έντονη επιθυμία για αλλαγή. «Σοφία», άρχισε, με τη φωνή του μόλις ψιθυριστά, αλλά γεμάτη συγκίνηση. Έσκυψε πάλι, αυτή τη φορά πιο κοντά της, προσπαθώντας να τραβήξει την προσοχή της. «Θέλω να ξέρεις ότι θέλω να είμαι στη ζωή σου. Θέλω να γίνω ο πατέρας που σου αξίζει». Τα λόγια βγήκαν με δυσκολία, αλλά γεμάτα ειλικρίνεια. Κοίταξε στα μάτια της Σοφία και είδε όχι μόνο τον πόνο της εγκατάλειψης, αλλά και μια σπίθα ελπίδας. «Ξέρω ότι μπορεί να φαίνεται πολύ αργά, αλλά υπόσχομαι ότι θα προσπαθήσω. Θα κάνω όμικρον με τόνο, στη χρειαστεί για να ανακτήσω την εμπιστοσύνη σας», είπε, νιώθοντας το τρέμουλο στη φωνή του. Η απλή πράξη του ανοίγματος στη Σοφία έκανε ένα βάρος να σηκωθεί από τους ώμους του. Ήταν σαν να άφηνε τα δεσμά που τον έδεσαν τόσα χρόνια στη δική του μοναξιά. Η Άννα την παρακολουθούσε, με τα μάτια της γεμάτα με ένα μείγμα ελπίδας και προσοχής. Ήθελε να πιστέψει τα λόγια του Φερνάντο, αλλά ήξερε επίσης ότι οι πράξεις μιλούν πιο δυνατά από οποιαδήποτε υπόσχεση. «Είναι μια αρχή, Φερνάντο», είπε, προσπαθώντας να βρει μια ισορροπία μεταξύ του πόνου του παρελθόντος και της πιθανότητας για ένα καλύτερο μέλλον. «Αλλά δεν θα είναι εύκολο. Η εμπιστοσύνη χρειάζεται χρόνο για να ξαναχτιστεί». Ο Φερνάντο έγνεψε καταφατικά, γνωρίζοντας ότι το ταξίδι θα ήταν μακρύ και γεμάτο προκλήσεις. «Καταλαβαίνω. Είμαι πρόθυμος να το κάνω. Δεν θέλω να χάνω πια στιγμές, δεν θέλω να κοιτάζω πίσω και να το μετανιώνω άλλο. Σοφία, είσαι τα πάντα για μένα. Θα κάνω όμικρον με τόνο, τι μπορώ για να είμαι εκεί, σε κάθε βήμα». Η Σοφία τον κοίταξε με τη σύγχυση ακόμα στο πρόσωπό της, αλλά κάτι άρχισε να αλλάζει. Η αθωότητά της είχε αρχίσει να καταλαβαίνει ότι ίσως υπήρχε περίπτωση. Είπε διστακτικά, «Λοιπόν, μένεις, πάντα». Η απλή ερώτηση ήταν γεμάτη ελπίδες και φόβους και ο Φερνάντο συνειδητοποίησε ότι αυτή ήταν μια ερώτηση που έπρεπε να απαντήσει με απόλυτη ειλικρίνεια. «Ναι, θέλω να μείνω. Θέλω να είμαι μέρος της ζωής σου και θα κάνω τα πάντα για να βεβαιωθώ ότι νιώθεις αγαπητός και ασφαλής. Σου αξίζει αυτό». Η σταθερότητα στη φωνή του αντανακλούσε μια αποφασιστικότητα που δεν είχε νιώσει ποτέ πριν. Ήταν σαν να ξαναγεννιόταν μπροστά της, αφήνοντας πίσω τις σκιές του παρελθόντος. Η Άννα, παρατηρώντας την αλλαγή στον τόνο του Φερνάντο, ένιωσε ότι ίσως, απλώς ίσως, υπήρχε ένας δρόμος για τη συμφιλίωση. Ο πόνος ήταν ακόμα παρόν, αλλά η επιθυμία για ένα καλύτερο μέλλον άρχισε να αντικαθιστά την πίκρα που τον συνόδευε. Αποφάσισε ότι ήταν καιρός να δώσει μια ευκαιρία σε αυτή τη νέα αφήγηση. «Λοιπόν, ας κάνουμε αυτό το βήμα μαζί», είπε η Άννα, γυρίζοντας προς τη Σόφια. «Η ζωή σου είναι γεμάτη από πολύτιμες στιγμές και το να έχεις τον πατέρα σου στο πλευρό σου μπορεί να είναι ένα σημαντικό μέρος αυτού». Η Σοφία χαμογέλασε ντροπαλά, με τα μάτια της να λάμπουν από νέα ελπίδα. Είχε νιώσει την ειλικρίνεια στα λόγια του πατέρα της και την αποφασιστικότητα της μητέρας της. Ο Φερνάντο, τώρα με πιο ανάλαφρη καρδιά, έδωσε μια σιωπηλή υπόσχεση στον εαυτό του, δεν θα τους απογοήτευε ξανά. Καθώς η τριάδα σηκώθηκε, ένα νέο κεφάλαιο άρχισε να ξετυλίγεται μπροστά τους και για πρώτη φορά, ο Φερνάντο ένιωσε έτοιμος να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις που είχαν μπροστά τους. Ο δρόμος προς τη συμφιλίωση θα ήταν μακρύς και γεμάτος εμπόδια, αλλά η απόφαση είχε ληφθεί. Θα επέλεγε να είναι εκεί, όχι μόνο σωματικά, αλλά συναισθηματικά, και αυτό θα έκανε τη διαφορά. Το περιβάλλον του αεροδρομίου, παλαιότερα χαοτικό και γεμάτο ήχους, έμοιαζε τώρα σαν ένα ξεχωριστό σύμπαν, όπου όλα είχαν γίνει δευτερεύοντα σε σχέση με αυτό που συνέβαινε. Ο Φερνάντο και η Σοφία ήταν εκεί, ένας πατέρας και η κόρη του,
σε έναν χώρο όπου τα φράγματα του παρελθόντος είχαν αρχίσει να γκρεμίζονται. Η σιωπή ανάμεσά τους ήταν γεμάτη με ανίποτα συναισθήματα, αλλά και με μια νέα κατανόηση, ένα άνοιγμα σε αυτό που θα μπορούσε να είναι. Η Σοφία κοίταξε τον Φερνάντο, με τα μάτια της γέμισαν με ένα μείγμα συναισθημάτων και προσδοκιών. Εκείνος, με τη σειρά του, ένιωσε την καρδιά του να επιταχύνεται, έχοντας επίγνωση ότι εκείνη η στιγμή ήταν ένα σημείο καμπής. Σιγά-σιγά, πλησίασε, διστακτικά, σαν να περνούσε από ένα ναρκοπαίδιο αναμνήσεων και συναισθημάτων. Ήθελε η Σοφία να νιώσει ότι ήταν εκεί για εκείνη, ότι ήταν έτοιμος να προσφέρει όχι μόνο λόγια, αλλά αγάπη και στοργή. Μετά, τελικά, ο Φερνάντο κατέβηκε λίγο πιο κάτω, στο ύψος της Σοφίας, και άπλωσε τα χέρια του. «Έλα εδώ, αγαπητέ μου», είπε, με τη φωνή του να τρέμει ελαφρά. Το βλέμμα της Σοφίας φωτίστηκε με μια λάμψη αναγνώρισης και ελπίδας. Δίστασε για μια σύντομη στιγμή, το βάρος του προηγούμενου πόνου βάρινε τους μικρούς της ώμους, αλλά η επιθυμία να συνδεθεί με τον πατέρα της ήταν πιο δυνατή. Και έτσι, σαν να σταμάτησε ο χρόνος, η Σοφία έτρεξε προς τον Φερνάντο και τα χέρια τους μπλέξανε σε μια ντροπαλή αλλά ουσιαστική αγκαλιά. Ήταν μια απλή χειρονομία, αλλά φορτωμένη με βάθος. Το παιδί χύθηκε στο στήθος του και ο Φερνάντο ένιωσε την ευθραυστότητα και τη δύναμή της ταυτόχρονα. Ήταν ένα πρώτο βήμα, μια αρχή συμφιλίωσης που, αν και δεν έλυσε τα πάντα, άνοιξε την πόρτα σε κάτι νέο και ελπιδοφόρο. Η Άννα, παρακολουθώντας από μακριά, ένιωσε ένα δάκρυ να γλιστράει στο πρόσωπό της. Ήταν ένα δάκρυ συγκίνησης και ανακούφισης, μια αναγνώριση ότι, ακόμα και μετά από τόσα χρόνια πόνου, υπήρχε ακόμα χώρος για θεραπεία. Καταλάβαινε ότι το μέλλον ήταν αβέβαιο, αλλά αυτή η στιγμή, απλή και αγνή, αντιπροσώπευε μια ευκαιρία που όλοι λαχταρούσαν. Οι πληγές του παρελθόντος θα εξακολουθούσαν να υπάρχουν, αλλά τώρα, θα μπορούσαν να αρχίσουν να αντιμετωπίζονται με αγάπη, κατανόηση και κυρίως με προθυμία για επανασύνδεση. Αυτή είναι μόνο η αρχή, ψιθύρισε η Άννα στον εαυτό της, νιώθοντας την ελπίδα να ανθίζει μέσα της. Ήξερε ότι ο δρόμος θα ήταν μακρύς και ότι υπήρχε πολλή δουλειά μπροστά, αλλά η πιθανότητα ενός πιο ευτυχισμένου μέλλοντος, όπου ο Φερνάντο θα μπορούσε να γίνει σημερινός πατέρας, ήταν κάτι που ποτέ δεν τόλμησε να φανταστεί μέχρι εκείνη τη στιγμή. Καθώς οι δυο τους αγκαλιάστηκαν, η Άννα πλησίασε και, με μια χειρονομία αγάπης, έβαλε το χέρι της στο κεφάλι της Σοφίας, ενώνοντας την αγκαλιά. Ήταν ένα σύμβολο μιας νέας ενότητας, μιας νέας οικογένειας που, ακόμη και με σημάδια, ήταν πρόθυμη να θεραπεύσει. Τα δάκρυα της Άννα ήταν πλέον δάκρυα ελπίδας, σημάδι ότι η αγάπη και η συγχώρεση μπορούσαν να βρουν ακόμα χώρο στις καρδιές τους. Σε εκείνη τη σύντομη στιγμή, το χάος του αεροδρομίου διαλύθηκε και ο έξω κόσμος φαινόταν άσχετος. Αυτό που είχε σημασία ήταν η σύνδεση που σφυριλατήθηκε, ένας δεσμός που, αν και εύθραυστος, ήταν αυθεντικός και γεμάτος υποσχέσεις. Ο Φερνάντο συνειδητοποίησε ότι αυτή η αγκαλιά δεν ήταν απλώς μια πράξη συμφιλίωσης. Ήταν μια πρόσκληση για μεταμόρφωση, μια νέα αρχή που θα απαιτούσε υπομονή και αφοσίωση. Αλλά προς το παρόν, ήταν ευγνώμων που ήταν εκεί, παρόν και που είχε την ευκαιρία να ξαναγράψει την ιστορία της οικογένειας του. Καθώς έφευγαν, με ντροπαλά χαμόγελα και ελπιδοφόρα βλέμματα, ο Φερνάντο ήξερε ότι ο δρόμος μπροστά θα ήταν γεμάτος προκλήσεις, αλλά ήταν έτοιμος να τις αντιμετωπίσει. Έχοντας την Άννα στο πλευρό του και τη Σοφία στην αγκαλιά του, ένιωσε επιτέλους σαν στο σπίτι του.